Επαγγελματίας, έτσι, ενώ στο μάτι δεν είναι επαγγελματίας. Παρ' όλα αυτά όμως τον βοηθάει. Πάντως ο Γαρδέλης έπαιξε πολύ ωραία κιθάρα εχθές. Τώρα γιατί δεν μιλάμε για το χορό και μιλάμε για την κιθάρα. Κιθάρα και ωραίο στίχο. Καλά, άμα ξεχώρισε κυρία Ιωαννίδου το χορό. Πες μας για το χορό και στη γιθάρα και το στίχο. Άστα σε μένα αυτά. Ωραίο στίχο. Το χώρασε το δικό σου θέμα. Άξιζε τα τρία δεκάρια που πήρε. Κυρία Ιωαννίδου, άξιζε τα τρία δεκάρια που πήρε. Όχι. Όχι, τελεία. Να λείπε και το ένα δηλαδή. Τώρα εγώ δεν μπορώ να εκτεθώ. Ούτε ήτανε πολύ μου, μέσα στο ούτε κλίμα. Ούτε στον κόσμο που το είδε και κάποια στιγμή έκανε πλάκα και έλεγε τι έκανε καλά και έκανε ο Γαρδέλης και πήρε 10, τόσα πολλά 10. Έβαλε πουέντ. Συγγνώμη, αυτό είναι είπανε. Τι είναι πουέντ, το πουέντ. Η πουέντ είναι παπούτσια. Τα παπούτσια χορούν. Και είναι στις μύτες. Δηλαδή, γιατί για να πάρουν τόσα πολλά δεκάρια, θα έπρεπε να κάνει κάτι πολύ extreme. Πάρα πολύ καλό. Για πόσο άξιζε δηλαδή, κύριε Ιωαννίδου. Ορίστε. Για πόσο άξιζε δηλαδή. Για μένα. Ναι. Εντάξει, ένα οχτάρι. Α, πάλι καλά. Εντάξει, κοντά όμως το 10. Δεν είναι οχτάρι. Και πάλι το 10 είναι το κορυφαίο. Και τόσα πολλά 10. Συγγνώμη, δεν έχω τίποτα. Είναι φίλος μου ο Γαρδέλης. Απλώς ξέρω ότι θυμώνει πάρα πολύ όταν του κάνεις κριτική.